Και όμως τώρα, ο κύριος Στέφανος Βλατάκης, ο οποίος είναι ο κριτικός τεχνίτης μας. Καλημέρα κύριε Όπα, πού είσαστε καλά? Γεια σας, πού Ποιον είσαστε? έχετε εκεί? Καλημέρα. Το Μητσοτάκη βλέπω, το Τζίπρα. Έχω παρέακι καλό εδώ. Έχεις παρέα. Πολύ Ρε μεγάλη Παναγία παρέα μου. βλέπουμε. Από όλους τους χώρους. Είναι ο κριτικός τεχνίτης που φτιάχνει ομοιώματα σε πραγματικό μέγεθος από ξύλο θαλάσσης. Κύριε Βλατάκη μου, τι κάνετε ωραία εδώ τέχνη εσείς, είναι τι αυτή. έχετε κάνει? Όπο Τραμπ. Ναι, έχουμε πρωτοτυπήσει. Πώς γεννήθηκε αυτή η διαφορετικά ιδέα? Για πράγματα. πείτε μας. Πώς σας δημιουργήθηκε τώρα αυτή η ιδέα? Γιατί είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολο. Μου δημιουργήθηκε όταν έφτιαξα κάποια εκκλησιαστικά θέματα και τα ανέβαζα Τι στο ωραία. διαδίκτυο με σκοπό να πουλήσω Πατέρας Παΐσιος. κάποια θέματα. Μου ζητούσαν να τους κάνω πρώτα τον Ευαγγελάτο, Όπα. μετά τον Μητσοτάκη, μετά τον Άδωνη Γεωργιάδη. Ποιος τα ζήτησε Ποιος αυτά? τα ζητάει? Τον Άδωνη. Τα γράφανε στα σχόλια, δεν τα αγοράσανε, κόσμος. τα γράφανε στα σχόλια. Ο κόσμος. Ναι, και μου πήγε από εκεί η ιδέα και άρχισα και έφτιαχνα τέτοια θέματα διάφορα. Βασικά όχι με σκοπό να πουλήσω γιατί δεν πουλιούνται, δεν τα ζητάνε, απλά Ναι. λίγο για χιούμορ, έτσι, για Κύριε Βλατάκη, να ρωτήσω κάτι. Εσείς παίρνετε το ξύλο θαλάσσης και το ζωγραφίζετε ή βάζετε πάνω μια φωτογραφία, ας πούμε? βασικά είναι ψηφιακή εκτύπωση. Α, είναι έτσι. ψηφιακή. Όμως αν δείτε, επειδή εγώ υπήρξα καλλιτέχνης, βέβαια. μέχρι το 2000 ζωγράφιζα, επαγγελματικά ζωγράφιζα. Ναι. Αν προσέξετε λίγο, ορισμένα σημεία, Ναι. ζωγραφίζουμε ορισμένα σημεία πάνω στην εκτύπωση για να δώσουμε περισσότερο κοντράστ. Μάλιστα. Επιλέγω τα σημεία που θα δουλέψω. Όπως είναι εδώ, ας πούμε, παράδειγμα με το βενζέλο. Ναι, βλέπουμε Πρέπει εδώ. να βγάλουμε το σακάκι πιο έξω. Τώρα, πέρα από όλα αυτά που βλέπουμε. Μαύρο. Κοίταξε, ναι, θέλει πολύ. Συγγνώμη, ρε Θέλει παιδί δουλειά μου, αυτό, είναι λεπτομέρεια. να ρωτήσω κάτι. Δεν είναι Εσείς θα εύκολο. φτιάχνετε όπως σας τα ζητάνε, δηλαδή τα πιο πολλά μηνύματα. Ας πούμε τώρα το Μητσοτάκη το φτιάξατε γιατί σας στείλαν πολλά μηνύματα. Το Γεωργιάδη, τον Άδωνη. Η επιλογή εννοεί ο Νίκος. Αυτό δεν λες, Νίκο, Ναι. Πώς επιλέξατε τα πρόσωπα? Είναι ο αγαπημένος μου. Τι έκανε ο Άδωνης? Είναι ο αγαπημένος μου. Α, είναι ο αγαπημένος σας. Γιατί φωνάζει. Δεν ξέρω, τον συμπαθώ Σας γιατί αρέσει. τον πολεμάνε πολύ και αυτός αντιστέκεται. Ορίστε. Όσο τον πολεμάνε σου Ναι, λέει, ναι, μ' αρέσει ναι, εμένα. και του αρέσει και το έκανε. Το Για Γεωργιάδη. μας όμως τι έχετε Συγγνώμη, ετοιμάσει, καλά τα είδαμε μπορώ τα να πρόσωπα. ρωτήσω κάτι? Ναι. Συγγνώμη, Ριάννα μου. Ναι. Είναι στη φυσική του διάσταση, ας πούμε, Μητσοτάκης ο Νομίζω ότι πρέπει να είναι Γεωργιάδης? στη φυσική, Δηλαδή είναι ένα νομίζω. 75, ένα 80. Ναι. Ωραία. Για μας Υπολογίζω έχετε- πάντα συν τη βάση που είναι 5 πόντους. Τέλεια. Για μας έχετε πιθανόν ετοιμάσει ο κάτι, πολύ θα θέλαμε. Στον Άδωνη από κοντά πάει Ναι, ο πάει κύριος εκεί. Βλατάκης. Είναι Έχω τώρα 2 θέματα τα οποία θα κάνουν πάταγο. Όπα! Ποια είναι καλά? Έκπληξη, Το για Τζίπρα να ή δούμε. το Μητσοτάκη. Κάποιον Ο Τραμπ, θα- πώς τον Για να βλέπεις? τα δούμε, ποια είναι αυτά? Θα πάνε μπάλα, είναι αυτά τα έχω φτιάξει τώρα τελευταία. Ναι. Και είναι εδώ τα Πάει. θεματάκια μας. Τι? Ω! Αλήθεια! Κύριε Βλατάκη μου, Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μα τι Ευχαριστούμε. ωραία έκπληξη. κοίτα εδώ. Είναι πολύ όμορφη, έτσι. Αχ, σας ευχαριστώ Μα πάρα είναι, πολύ. κυρία Μα τι Λιβαθινού, ωραία. πώς τη βλέπετε? Και στο ύψος μας από ό,τι βλέπουμε εδώ. Γιατί είμαι και ψηλό Ένα κορίτσι, δεν είμαι κοντή. 72 πρέπει να είσαι. Ορίστε. Όχι, παραπάνω. Ναι, 1,72. Καλά. Δεν μπορεί, δεν είναι 72. Πιο κοντή από μένα είσαι. Τόσο σε έκανα. Εγώ είμαι ένα 70 πάντως. Εγώ είμαι 75, αλλά δεν φαίνομαι. Φοράει τα κούνια. Ναι. Η Δεν Λιβαθινού. κλέβεις. Για να δω. Ω, φοράω, είναι ψηλό. Μπράβο, Να σου πω. μπράβο. Να ρωτήσω κάτι. Μια χαρά βγήκε κουκλάκι. Μα ευχαριστώ. βλέπεις ότι είμαι και στυλάκι. Για να πάει η κάμερα μπροστά, δείξτε τον κύριο Βλατάκη να με δω. Για να τα δούμε. Για να με δω. Τι ωραία, πόσο ωραία. Εδώ είμαι 80 κιλά, κύριε Βλατάκη. Τόσο είσαι, βρε Νίκο, με Καλά, αυτό θα λες. Τόσο είμαι.
να ρωτήσω κάτι. Ρουφάς λίγο, αλλά εντάξει. Ρουφάς λίγο. Είμαι 3/4, καταλάβατε τώρα, να κρύψουμε λιγάκι. Να ρωτήσω κάτι εγώ, κύριε Βλατάκη. Αν κάποιος τώρα θέλει να αγοράσει τον Νίκο. Τη Λιβαθινού, ποιο Ή Νίκο, να εμένα αγοράσει ποιος θα μου εμένα. δώσει. Όχι, μισό λεπτό, έτσι είναι. Δηλαδή θα μας δώσετε. Είπα ότι θα πάει μπάλα αυτό, θα φύγει. Θα φύγει, λέει, 100%. Πόσο το πουλάτε δηλαδή, Πόσο αν το πάει το πάρει τώρα, κομμάτι, ναι. πόσο θα το δώσετε την κυρία Άννα? Πόσο με δίνετε? Δεν το έχω εκτιμήσει ακόμα. Αναλογικά βάσει τιμών που δουλεύω τα Ναι. υπόλοιπα, γύρω στα 260. Καλά είμαι. Εμένα 150, 170. Όχι, εσένα τόσο το ίδιο. Το Είστε ίδιο, το πάνω ίδιο κάτω το λες. ίδιο. Α, Upstairs, downstairs, είστε το ίδιο. κύριε Βλατάκη. Πάντως έχει Απίστευτο. πολύ ωραία δουλειά. Κοίτα τι ωραία Ωραίο. πράγματα. Με τον Άδωνη έχεις Τσίπρα μια τον συμπάθεια. τελειώσαμε χθες. Το Τσίπρα- Πιάσαμε και τον Τσίπρα. Α, πόσο τον δίνεις? πιάσουμε. Πρωθυπουργούς και πρώην πρωθυπουργούς πόσο πουλάς? Ο Τσίπρας θα πάει πολύ γιατί έχει ανοιχτά τα χέρια και καταλαμβάνει πολύ υλικό. Α, Το κατάλαβες. κάνα 300 θα τον δώσεις. Κάνα 350 όπως τον εκόβω. Πρωθυπουργούς πόσο δίνεις? Ο κύριος Μητσοτάκης βλέπω, Είναι τον κύριο πίσω, Πρωθυπουργό. ναι, ναι. Πίσω. Πόσο είναι ο πατριώτης σου? Δεν θυμάμαι πόσο τον έχω τον Μητσοτάκη. Μήπως τον έκανα ψηλό, ένα 90. Όχι. Όχι, Και είναι κοντό ψηλός. τον έχεις Ναι, κάνει. ναι, είναι και πιο ψηλός, κύριε Βλατάκη. Είναι πολύ ψηλός ο Πρωθυπουργός. Πρωθυπουργού. Μα τον έχω κάνει και εγώ ψηλός. Τι νομίζεις ότι Έτσι. είμαι εγώ κοντός. 400 πόσο? 500 ο Παραπάνω. Πρωθυπουργός. Εγώ Πρωθυπουργός είμαι είναι. 90 ύψος. Πόσο, σε τι Κατά κοστολογείται 500 εγώ ο κύριος λέω. Πρωθυπουργός? Πόσα δίνεται. Είναι πρωθυπουργός εν ενεργεία. 500 εγώ λέω. Είναι εν ενεργεία πρωθυπουργός. Κάτι παραπάνω, λίγο. Πάντως θέλω να πω, δεν θυμάμαι πόσο είναι. Έχω σε όλα μου τα βίντεο λέω τιμές και παρουσιάζω το κάθε πράγμα με τιμές για να είμαι ξεκάθαρος. Πλανητάρχες πόσο πουλάς, πλανητάρχες? Τον Τραμπ, κοίτα εκεί. Αυτό που θέλω να πω, Κοντό τον έκανες. γενικά, δεν ξέρω αν μ' ακούτε, Ναι, Νάνος. αυτό που θέλω να πω είναι ότι προσπαθούμε να μην προσβάλλουμε. Βεβαίως. Δεν κάνουμε Σωστό. κάτι, βέβαια. τα θέματα, καταρχήν τα θέματα που φτιάχνω τα αγαπάω. κύριε Βλατάκη, Όχι, όχι. να Δεν πούμε προσβάλλω. ότι αυτό που κάνετε δεν το κάνετε για να κοροϊδέψετε κάποιον, είναι τέχνη αυτό. Βέβαια. Και το κάνετε. Κάνουμε λίγο χιούμορ, Άλλο αλλά αυτό. όχι τόσο για να... Δεν προσβάλλετε προσβάλλουμε, κανένα. δηλαδή, Δεν να- προσβάλλετε Να κανένα. ρωτήσω κάτι. Τον Άδωνη που τον συμπαθείτε και πάτε Όλο δίπλα του δίπλα. είναι. Αλλά Πόσο τον δίνετε, τον Άδωνη? Νομίζω έχει 260. 260. σαν εμάς, Νίκο. Άρα Σαν εμάς. πρωθυπουργός τώρα 500. Ναι, Πάμε πρέπει και με τη οπωσδήποτε. θέση, είναι εν ενεργεία πρωθυπουργός. Οπωσδήποτε. Τον Τραμπ πόσο Έχουμε και τον... τον Παπαντρέου εδώ πέρα, έτσι. Τον να Αντρέα. δούμε και πίσω. Δεν βλέπαμε πριν Ο καλά. Παπαντρέου βγαίνει ακριβά τώρα. Βγαίνει 4 εκατοστάρικα. Να τα. Τέσσερα. έτσι. Και τον Ντόναλντ Τραμπ. γεμίζει πολύ τα Α, χέρια και θέλετε Ναι. πολύ ξύλο, είπατε. και καταλαμβάνει πολύ υλικά. Φόρο, Πολλά ναι. υλικά. Καταλαβαίνετε. Τον Δεν Τραμπ. είναι παθεμένος όπως ο Άδωνης. Τον Τραμπ γιατί τον έχετε κάνει κοντό? Ναι, είναι λίγο κοντός. Είναι ψηλός. Υπάρχει ένα... τα social Δεν σας ακούμε τώρα, Υπάρχει κύριε ο Βλατάκη. Μίνι Τραμπ. Υπάρχει ο Τραμπ που είναι εδώ πίσω, τον έχουμε πίσω ψηλά. Ο καλός. Είναι πλανητάρχης. Να. Α, ψηλά τον βάλατε εκεί. Τον Ναι. έχουμε πίσω, Με τα ψηλά. χέρια. Για πού Και είναι? υπάρχει και ο Μίνι Τραμπ. Α, είναι και σε μήνυ, είναι πιο φθηνός. Σου λέει. Ναι. Ναι. Μπράβο, είναι πιο οικονομικό. Αλλά Κύριε- πάλι δεν ξέρω τα τιμές, δεν θυμάμαι. Υπάρχουν στα social media σε κάθε βίντεο που παρουσιάζουν. Εξαιρετικό, εξαιρετικό. λένε και τιμές. Κύριε Βλατάκη, σας, ευχαριστούμε μπράβο σας. πάρα πολύ και ευχαριστούμε και για τη Και δουλειά εμείς προσωπικά. που Δεν κάνατε είδατε και για όμως μας. τα εκκλησιαστικά μας θέματα. Τα είδαμε, Όχι, όχι. βεβαίως. Δεν προλαβαίνεις, Τον παιδιά. Άγιο Ελευθέριο, την Αγία Παρασκευή, Μάλιστα, τον μάλιστα. Παγίτιο, τον Άγιο Νικόλαο, την Αγία Εκατερίνη. Μεγάλη ένα χάρη τους εξαιρετικό Παναγία. θέμα, Μπράβο σας. τον Μπράβο, Άγιο κύριε. Στέφανο, Μπράβο κύριε Βλατάκη. τον Είναι Αρχάγγελο τέχνη. Μιχαήλ, Έτσι, Άγιο Κυριάκο. έτσι.
Τον Άγιο Μπράβο Παΐσιο σας. είδαμε εκεί. Από ένα απλό ξύλο τώρα, κομμάτι ξύλου, πάρα έτσι, που πολύ βρίσκεις και ωραίες στη δουλειές θάλασσα αυτές. και κοίταξε τι δημιουργεί ο να άνθρωπος. πούμε ότι δεν είναι τόσο απλό, επειδή πολλοί μας ρωτάνε, παίρνεις ένα κομμάτι ξύλο, κολλάς ένα αυτοκόλλητο και τέλος. Όχι βέβαια, σε καμία περίπτωση. Μάλιστα. Υπάρχει προεργασία, γίνεται στο ξύλο για να μπορέσει να δεχτεί το αυτοκόλλητο. Μπράβο. Αυτά που φτιάχνουμε είναι εκτυπώσεις εξωτερικού χώρου. Για Μάλιστα. εξωτερικό χώρο. Πολύ 10 ωραία. χρόνια σε εξωτερικό χώρο. Η Παναγία η Εφτάσπαθη. Ναι. Ευχαριστούμε. Βέβαια, πάρα πολύ ωραία. Κύριε Βλατάκη. Ευχαριστούμε κύριε Βλατάκη μου. Καλή Και εμείς συνέχεια. προσωπικά για αυτό που μας κάνατε, βέβαια. την έκπληξη. Τι ωραία ήταν Σας αυτό. ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Όμορφη, Αγία Γαλλή. Έτσι. Να είστε είναι καλά, γεια ο κύριος- σας. Μα τα είδες πώς